Welcome to the Learn Greek with Short Stories series. This is Book 1, My First Day in Greece. Listen, read along, and learn Greek naturally through stories. You can find the link to this ebook in the description below. Πάμε! Ο Τζον είναι από την Αγγλία. Εδώ και πολλούς μήνες ονειρεύεται να επισκεφτεί την Ελλάδα. Σήμερα, επιτέλους, φτάνει στην Αθήνα. Το αεροπλάνο προσγειώνεται νωρίς το πρωί. Ο Τζον κοιτάζει από το παράθυρο και βλέπει τον λαμπερό ήλιο. Είναι πολύ ενθουσιασμένος. Στο αεροδρόμιο παίρνει τη βαλίτσα του και βγαίνει έξω. Ο ζεστός αέρας τον κάνει να χαμογελάσει. Λίγο αργότερα παίρνει ταξί για το ξενοδοχείο του. Από το παράθυρο βλέπει δρόμους, δέντρα και πολλά λευκά κτίρια. Όταν φτάνει στο ξενοδοχείο, αφήνει τα πράγματά του στο δωμάτιο και βγαίνει για βόλτα. Περπατά στο κέντρο της Αθήνας και βλέπει μικρά καταστήματα, καφέ και εστιατόρια. Όλα του φαίνονται καινούρια και ενδιαφέροντα. Το μεσημέρι πεινάει. Βρίσκει ένα μικρό εστιατόριο και κάθεται σε ένα τραπέζι. Ο σερβιτόρος τον χαιρετά και του δίνει τον κατάλογο. Ο Τζον παραγγέλνει μία χωριάτικη σαλάτα και ένα σουβλάκι. Το φαγητό είναι πολύ νόστιμο. Μετά το γεύμα αποφασίζει να επισκεφτεί την Ακρόπολη. Ανεβαίνει αργά τον λόφο και κοιτάζει τα αρχαία μνημεία. Έχει δει πολλές φωτογραφίες, αλλά από κοντά είναι ακόμη πιο εντυπωσιακά. Βγάζει πολλές φωτογραφίες. Το απόγευμα κάθεται σε ένα καφέ με όμορφη θέα. Παραγγέλνει έναν ελληνικό καφέ και ακούει τους ανθρώπους να μιλούν ελληνικά. Προσπαθεί να καταλάβει μερικές λέξεις. Όταν αναγνωρίζει μία λέξη, χαμογελά με χαρά. Καθώς ο ήλιος δύει, ο ουρανός γίνεται πορτοκαλί και ροζ. Ο Τζον κοιτάζει την πόλη και απολαμβάνει το όμορφο τοπίο. Η Αθήνα φαίνεται μαγική εκείνη την στιγμή. Από μακριά ακούγεται μουσική από ένα μικρό καφέ. Είναι ένα από τα πιο όμορφα ηλιοβασιλέματα που έχει δει ποτέ στην ζωή του. Το βράδυ επιστρέφει στο ξενοδοχείο του κουρασμένος αλλά χαρούμενος. Ξαπλώνει στο κρεβάτι και σκέφτεται όλα όσα είδε και έκανε. Πριν κοιμηθεί, λέει στον εαυτό του: «Η Ελλάδα είναι υπέροχη». Χαμογελά και κλείνει τα μάτια του. Thanks for listening. If you enjoyed this story, check out the rest of the Learn Greek with Short Stories series. See you in the next story. Γεια σας!